4 κόμματα που δημοσκοπικά φαίνεται να είναι άλλοι λιγότερο και άλλοι περισσότερο κοντά στην είσοδο του στη Βουλή. ΕΔΕΚ ή Ενεργοί Πολίτες, Κόμμα Ενωμένων Κύπριων Κυνηγών, Κίνημα Οικολόγων Συνεργασία Πολιτών ή Volt, 2 ζευγάρια υποψηφίων καλούνται να πείσουν το εκλογικό σώμα γιατί το κόμμα τους πρέπει να είναι στο Κοινοβούλιο. Την Παντελίτσα Γιώκα υποψήφια με την ΕΔΕΚ στην Αμόχωστο και τον Θεοδόση Αυγουστή υποψήφιο Λευκωσίας με τους Ενεργούς Πολίτες, Κόμμα Ενωμένων Κυπρίων Κυνηγών. Σας καλωσορίζουμε. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχαριστούμε για την προσκλήση. Λοιπόν, χαίρομαι που σας έχω μαζί μας. Που σας έχουμε μαζί μας. Λοιπόν, θέλω αρχικά έτσι. Είσαι στην Αμόχωστο, είσαι στη Λευκωσία, μιλάτε με την κοινωνία. Θέλω σε ένα πρώτο σημείο, 2 σημεία τα οποία εντοπίσατε και προτίθεστε να βοηθήσετε με την εκλογή σας υπό την ιδιότητα σας φυσικά ως βουλευτές. Ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την κυρία Γιώκα και πώς θα βοηθήσετε. Με ποιο τρόπο μπορείτε να επιλύσετε 2 ζητήματα που είδατε. Τώρα, εσύ είσαστε και με πρόσφυγες, έχετε να κάνετε, αλλά και με την Ελεύθερη Επαρχία Αμοχώστου. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που μου έχετε στο μυαλό τώρα για την επαρχία Αμοχώστου θα πω συγκεκριμένα. Ναι. Υπάρχει αυτή η αντίφαση στην Αμοχωστό. Γι' αυτό και εγώ το πρώτο πράγμα που θα πω ως πρόσφυγας από την Αγία Τριάδα της Γιαλούσας είναι ότι πρέπει επιτέλους να διεκδικήσουμε και για τους πρόσφυγες αλλά και για τις ιδιομορφίες της Αμοχώστου να αποκατασταθούν κάποιες αδικίες οι οποίες υπάρχουν. Από τη μία και αφορούν το ανεπιλήτων κυπριακό πρόβλημα και από την άλλη τις αδικίες που υπάρχουν όσον αφορά την ιδιομορφία της Αμοχωστού και ως μιας πόλης η οποία εποχιακά εργάζεται και ως προς τις υποδομές που είναι λείπουσες από την επαρχία και όλα αυτά που αντιμετωπίζουν οι Αμοχωστιανοί. Τώρα, όσον αφορά, υπάρχει ένα συγκεκριμένο θέμα για τους προσφύγες, αγαπητέ κύριε Τάτη, το οποίο είναι το Ταμείο Απώλειας Χρήσης Περιουσιών των Προσφύγων, το οποίο βλέπουμε μετά το 1987 να επανέρχεται και να υπάρχει σύγκληση απόψεων στην Κυπριακή Βουλή. Ευελπιστούμε ότι με τη νέα Βουλή θα απαιτηθεί προς την εκτελεστική εξουσία να έρθουν οι κανονισμοί και επιτέλους αυτή η τεράστια αδικία για τον προσφυγικό κόσμο και όπως εφροντίσαμε για τους κουρεμένους και όπως εφροντίσαμε και για τους πυρόπληκτους, να φροντίσουμε επιτέλους και αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι ζουν συνοστισμένοι σε συνοικισμούς προσφυγικούς, βλέπουν τα σπίτια τους να καταρρέουν και όλοι αυτοί έχουν περιουσίες τις οποίες αυτή τη στιγμή λιμένεται, εκμεταλλεύεται ο Τούρκος κατακτητής και δεν υπάρχει κάποια αντίδραση, αντιθέτως μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης κτλ. Ωραία. Λοιπόν, πολύ συγκεκριμένη η απάντηση σας. Ωραία, μια χαρά. Θέλω γιατί ένας να ψηφίσει ΕΔΕΚ και όχι Ενεργούς Πολίτες Κίνημα Κυνηγών ή οποιοδήποτε άλλο κόμμα. Αλλά μιας και είμαστε και εμείς οι δύο, ενώ και γνωρίζω ότι ήσασταν και στο κόμμα στους Ενεργούς Πολίτες, στο κόμμα των Κυνηγών για ένα διάστημα. Τι ήταν αυτό που σας οδήγησε να φύγετε και γιατί διαφοροποιηθήκατε? Δεν περίμενα αυτή την ερώτηση, αλλά αφού μου έγινε θα την απαντήσω. Κοιτάξτε να δείτε, είναι γεγονός ότι όλος ο κόσμος γνωρίζει ότι το 2021 υπήρξε υποψήφια βουλευτής με την αλληλεγγύη. Όταν το κόμμα δεν τα καταφέρε, είχα μια πρόταση από τον κύριο Νικολά Προδρόμου, τον πρόεδρο του ΚΕΚ, να δημιουργήσουμε πλέον το πολιτικό κομμάτι των ενεργών πολιτών. Γιατί το ΚΕΚ αφορά καθαρά το κυνηγετικό κομμάτι. Εντάξει, κυνηγός δεν είμαι, αν και στη θητεία μου εκεί έμαθα αρκετά πράγματα, οφείλω να ομολογήσω. Εντάξει, έχω να πω ότι όσον αφορά τη δική μου την εμπλοκή, ότι είχαμε κάνει διάφορα πράγματα προς μια σωστή κατεύθυνση. Είχαμε κάνει τη διαμαρτυρία υπέρ των δικαιωμάτων του παιδιού. Υπήρχαν έτσι κάποιες απόψεις οι οποίες με βρίσκαν σύμφωνη. Η αντίθεση στη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία που άλλαξε μετά το 2021. Όπως και να έχει, στο τέλος εγώ θεώρησα ότι δεν μπόρεσα εκεί να παράξω πολιτική, γι' αυτό και αποχωρήσα. Όσον αφορά τώρα την ΕΔΕΚ, δεν θα πω γιατί να μην ψηφίσει κάποιος το ΚΕΚ. Να πω γιατί να ψηφίσει κάποιος την ΕΔΕΚ. Σε αυτήν την προεκλογική εκστρατεία χαρακτηριζόμαστε όλοι υποψήφοι. Βάζω και τον εαυτό μου μέσα, καμιά φορά παραπέουμε σε αυτόν το λάθος. Είμαστε πολύ περιγραφικοί. Υπάρχει ακρίβεια, υπάρχει υπογεννητικότητα, υπάρχει πρόβλημα στέγασης νέων ζευγαριών. Το θέμα είναι τι προτάσεις δίνει το κάθε κόμμα. Γιατί θα πάει να κάνεις αύριο στη Βουλή να τους πεις «Γεια σας, υπάρχει πρόβλημα στο στεγαστικό, υπάρχει ακρίβεια, υπάρχουν προβλήματα στην παιδεία». Εμείς έχουμε συγκεκριμένες προτάσεις τις οποίες έχουμε δουλέψει, έχουμε κοστολογήσει κτλ. Όσον αφορά το στεγαστικό, θα δώσω ένα παράδειγμα. Έχουμε κάνει μια τεράστια έρευνα και έχουμε βρει ανά το Παγκύπριο χαλίτικη γη
είναι σχέδια που είχαν εξαγγελθεί πριν το 2013, πριν την οικονομική κρίση, και έχουν μείνει στο σιρτάρι. Τα έχουμε βρει, είναι διαχωρισμένα οικόπεδα, είναι έτοιμα, είναι έξω είναι από τις επαρχίες. Ας πούμε, να πω ένα παράδειγμα. Στην Αλάμπρα υπάρχουν 100 διαχωρισμένα αδιάθετα οικόπεδα. Είπαμε ότι με την συνδρομή του κράτους και μιας ιδιωτικής εταιρείας και αντισταθμιστικά μέτρα μπορούν με κριτήρια να δοθούν σε οικογένειες σε πολύ λίγο χρόνο, για παράδειγμα. Όσον αφορά την παιδεία, δεν θα λέμε υπάρχει πρόβλημα στην παιδεία, και ως εκπαιδευτικός γνωρίζω πάρα πολύ καλά και από πρώτο χέρι τα προβλήματα της παιδείας. Τα προβλήματα της παιδείας δεν είναι η ύλη. Δεν είναι τα μαθήματα που διδάσκονται. Το πρόβλημα της παιδείας είναι γενικά η φιλοσοφία. Οπότε ερχόμαστε ως ΕΔΕΚ και λέμε ότι η πρώτη πράξη που πρέπει να γίνει από τη Νέα Βουλή είναι να γίνει προώθηση μέσα στην Επιτροπή Παιδείας ο ενιαίος θεσμός του σχολείου. Δηλαδή, να σταματήσουμε εκεί είναι ολοήμερον, εδώ δεν είναι, εκεί είναι υποχρεωτικό ολοήμερον, εδώ δεν είναι. Σε όλες τις χώρες ανά το παγκόσμιο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση τουλάχιστον, ξεκινά το σχολείο η ώρα 8 το πρωί και τελειώνει στις 4. Πουθενά δεν σχολάνουν τα παιδιά ούτε στη 1 και 5, ούτε στη 1 και 35. Είναι αδιανόητο και μετά. Και ποιο με τι ώρα ξεκινάνε 8.30-9. Έχει και χώρες που ξεκινούν 9, Ναι. σε πολύ Νομίζω ότι πετυχημένα. θα μπορούσε να βοηθήσει και το κυκλοφοριακό αυτό. Πολλοί λένε. Και όχι μόνο ο παππούς και η σχολείο. γιαγιά, οι συνταξιούχοι, οι άνθρωποι αυτοί είναι μέσα στο δρόμο και κάνουν τους ταξιτζίδες και οι γονείς το ίδιο. Το πράγμα δεν γίνεται. Πρέπει να υπάρχει ένας ενιαίος θεσμός που μέσα θα έχει και την διδακτέα ύλη και την ξεκουράση των παιδιών και τις δραστηριότητες και τις ξένες γλώσσες. Όλα αυτά παρέχουν όλες οι σύγχρονες ευρωπαϊκές χώρες εκτός από την Ελλάδα και την Κύπρο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτές είναι οι δύο προτάσεις. Μπορώ να πω και μια τρίτη. Σύντομα. Ήθελα να κάνω. Δηλαδή, λέω ότι είστε και στην κυβέρνηση. Είστε σε επαφή με την Υπουργό για αυτά τα πράγματα, η οποία Υπουργός της βγάζουν και το όνομα της σε αίθουσες διδασκαλίας. Μάλιστα, ναι. Είμαστε σε συνεννόηση. Προσπαθούμε πάρα πολλά από αυτά που εκπονούμε να τα προωθούμε στην κυβέρνηση, στο Προεδρικό. Σε κάποια από αυτά έχουμε ανταποκρίσει. Σε κάποια από αυτά όχι. Είναι φυσικό. Δεν είναι ότι η ΕΔΕΚ θα γίνεται.